Κύριοι, ήρθε η ώρα να φλερτάρετε. Και το φλερτ, όπως έχουμε πει τόσες φορές, είναι μια ανεπτυγμένη μορφή επικοινωνίας. Για να μπορέσεις να φλερτάρεις με τρόπο που απολαμβάνεις τη διαδικασία, εκφράζεις τον καλύτερό σου εαυτό και κυρίως γνωρίζεις μια γυναίκα που σου αρέσει και η όλη διαδικασία προχωράει όμαλα, θα χρειαστεί να έχεις στο μυαλό σου κάποια βασικά πράγματα. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα συζητήσουμε για 3 βασικές αρχές επικοινωνίας στο φλερτ. Πάμε! Η κάθε δυναμική επικοινωνίας και η κάθε δομή του φλερτ στηρίζεται κυρίως στον τρόπο σκέψης. Ένας από τους σημαντικότερους τρόπους σκέψης που μπορεί στην αρχή να φαίνεται απλός, όμως δεν είναι καθόλου, είναι η περιέργεια. Η περιέργεια έχει να κάνει με το ότι θέλεις να μάθεις πραγματικά τη γυναίκα που έχεις απέναντί σου και κυρίως να κατανοήσεις το τι λέει, γιατί το λέει και με ποιον τρόπο το εκφράζει. Συνήθως να φλερτάρουμε και έχουμε απέναντί μας μια γυναίκα που μας αρέσει, καταλαβαίνεις ότι οι σκέψεις που κάνουμε δεν είναι πάντα και οι καλύτερες. Υπάρχει περίπτωση να σκεφτόμαστε για το τι θα πούμε μετά. Υπάρχει περίπτωση να υπεραναλύουμε τις αντιδράσεις της. Υπάρχει περίπτωση να προσπαθούμε να εντυπωσιάσουμε. Όλα αυτά έχουν να κάνουν με το ότι έχουμε στο μυαλό μας την γυναίκα όχι ως έναν απλό άνθρωπο, όχι ως ένα άτομο, αλλά ως μια ιδέα. Και η ιδέα αυτή μπορεί πολλές φορές να αντιπροσωπεύει και να εκφράζει όχι μόνο ανάγκες, αλλά και ανασφάλειες. Όταν έχεις τον τρόπο σκέψης της περιέργειας, ότι θέλεις να μάθεις συγκεκριμένα πράγματα για αυτή τη γυναίκα και θέλεις να μάθεις πράγματα τα οποία εσένα σε βοηθούν να την καταλάβεις, τότε όλη αυτή η διαδικασία σε χαλαρώνει. Μετατοπίζει την προσοχή σου από το να προστατευτείς στο να εκφραστείς. Η περιέργεια μας βοηθάει να ξεφεύγουμε από την απλή ανταλλαγή πληροφοριών, το οποίο είναι ένα από τα πιο συνηθισμένα σφάλματα που κάνουμε κατά τη διάρκεια του φλερτ. Δηλαδή, μπαίνουμε στη διαδικασία και ανταλλάζουμε απλές πληροφορίες. Τι κάνεις, από πού είσαι, ωραία, πού θα πας διακοπές, πού είπαμε ότι δουλεύεις, ωραία, είσαι χρόνια σε αυτή τη... Καταλαβαίνεις ότι όλη αυτή η διαδικασία όχι μόνο είναι βαρετή για τη γυναίκα, αλλά πιθανότητα δεν την απολαμβάνεις και εσύ. Όταν έχεις περιέργεια, πρώτα απ' όλα η συγκέντρωσή σου και η προσοχή σου αυξάνονται. Δηλαδή, αρχίζεις και παρατηρείς λεπτομέρειες και παίρνεις ακόμα και την παραμικρή λέξη και τη χρησιμοποιείς, ώστε να μάθεις ακόμα περισσότερα πράγματα για τη γυναίκα. Για παράδειγμα, μπορείς να τη ρωτήσεις το που θα πάει διακοπές, όμως η περιέργεια θα σε βοηθάει εσύ να πας ένα βήμα παραπέρα. Δηλαδή, ποιες είναι οι καλύτερες διακοπές που έχεις πάει ever. Ποια είναι η μεγαλύτερη περιπέτεια που έχεις ζήσει στις διακοπές σου. Ποια είναι η πιο ενδιαφέρουσα γνωριμία που έχεις κάνει στις διακοπές σου. Όπως καταλαβαίνεις, ο συγκεκριμένος τρόπος σκέψης σου δίνει κάποια πατήματα τα οποία πρώτον θα σε κάνουν να απολαύσεις περισσότερο τη διαδικασία του φλερτ και δεύτερον δεν θα είσαι βαρετός, όχι μόνο για τη γυναίκα, αλλά και για τον εαυτό σου. Πάμε τώρα όμως να δούμε τη δεύτερη αρχή. Η δεύτερη αρχή είναι αυτή του 90-10. 90% με 10%. Ειδικά στην αρχή του φλερτ θα χρειαστεί να μιλάς εσύ κατά 90% και κατά 10% η γυναίκα. Μην ξεχνάς, στην αρχή. Ο σκοπός είναι να υπάρχει μια επικοινωνιακή κλιμάκωση, ώστε μετά να πάει 50-50. Δηλαδή να μιλάς εσύ, να μιλάει εκείνη, να μιλάς εσύ, να μιλάει εκείνη και να υπάρχει μια κανονική ροή. Ωστόσο, αυτό που θέλω να θυμάσαι είναι ότι ο απότερος σκοπός μιας επικοινωνίας και ειδικότερα στο φλερτ είναι να μιλάει περισσότερο η γυναίκα. Γιατί σημαίνει ότι την έχεις κάνει να αισθανθεί άνετα, να εκφράσει απόψεις, να εκφράσει τον εαυτό της, να εκφράσει σκέψεις. Ωστόσο, αυτό μπορεί να μην γίνει από την αρχή. Θα χρειαστεί λοιπόν εσύ να έχεις την απαραίτητη αποφασιστικότητα, ψυχραιμία, ηρεμία, ώστε να την κάνεις να αισθανθεί άνετα και να αρχίζει να μιλάει. Η τρίτη αρχή, η οποία θεωρώ ότι είναι από τις σημαντικότερες, είναι η ενέργεια που βάζεις στο φλερτ. Πάρα πολύ σημαντική. Είναι ένας συνδυασμός λεκτικής και μη λεκτικής επικοινωνίας, αλλά αν θέλεις να κρατήσεις κάτι από τη συγκεκριμένη αρχή, είναι ότι η ενέργεια είναι η διάθεση που βγάζεις. Και η διάθεση είναι τα συναισθήματα που νιώθεις εσύ, τα συναισθήματα που προβάλλεις και τα συναισθήματα που κάνεις τη γυναίκα να νιώσει.
Όταν εσύ ο ίδιος νιώθεις θετικότητα, ενθουσιασμό και αυτά προβάλλονται, τότε έχεις πάρα πολύ σημαντικά πατήματα για να έχεις ένα πολύ καλό και ποιοτικό φλερτ. Κανένας άνθρωπος δεν θέλει να μιλήσει με κάποιον ο οποίος είναι πάρα πολύ κλειστός ή είναι πάρα πολύ αγχωμένος. Δεν είναι κακό, αλλά αν αυτός ο άνθρωπος είναι αγχωμένος, τότε μας προκαλεί άγχος και εμάς. Και επειδή οι γυναίκες είναι πιο ευαίσθητες στα συναισθήματα, τα αντιλαμβάνονται με πιο ευαίσθητο τρόπο, με πιο αναλυτικό και λεπτομερή τρόπο, τότε θα χρειαστεί να έχεις επίγνωση του τι προβάλλεις. Η ενέργεια είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί έχει την ικανότητα να προβάλλει μια πραγματικότητα. Μια πραγματικότητα η οποία είναι περιπετειώδης, μια πραγματικότητα η οποία είναι ενδιαφέρουσα, μια πραγματικότητα η οποία είναι απολαυστική. Θα χρειαστεί λοιπόν, όπως είπα και πριν, να έχεις στο μυαλό σου δύο πράγματα. Μη λεκτική επικοινωνία, η οποία είναι η γλώσσα σώματος, και λεκτική επικοινωνία. Στη μη λεκτική επικοινωνία, θυμήσου ότι η στάση του σώματος να είναι ευθυτενής. Έχουμε ξαναπεί, μην κουνάς απότομα τα χέρια. Ωστόσο, οι εκφράσεις προσώπου σου να είναι εκφραστικές, δηλαδή να χαμογελάς, να είσαι εκφραστικός. Ακόμα η τονικότητά σου να είναι σταθερή, αλλά να περιλαμβάνει και αυξομοιώσεις. Η ενέργεια είναι σημαντική, γιατί θα χρειαστεί σιγά σιγά να την αυξάνεις. Αν αρχίζεις και επικοινωνείς με πολύ υψηλή ενέργεια, με μια γυναίκα η οποία δεν είναι στο ίδιο επίπεδο, τότε μπορεί να την τρομάξεις. Τότε μπορεί να αισθανθεί άβολα. Οπότε θυμήσου ότι η ενέργειά σου άντε να βρίσκεται το πολύ λίγο πιο πάνω από την ενέργεια της γυναίκας. Παρόλο που οι αρχές που αναφέραμε είναι πάρα πολύ βασικές, κράτησα μία έξτρα για το τέλος. Και αυτή είναι να εκφράζεις τις προθέσεις σου. Μπορεί να έχεις μιλήσει 5 λεπτά, 10 λεπτά με τη γυναίκα. Μπορεί να πιστεύεις ότι οι αντιδράσεις της σημαίνουν ότι δεν ενδιαφέρεται. Όμως θα χρειαστεί να έχεις στο μυαλό σου ότι αν σου αρέσει η συγκεκριμένη γυναίκα και θέλεις να την ξαναδείς, πέσεις το, διεκδίκησέ το. Μην αφήσεις άλλη μια ευκαιρία να πάει χαμένη. Δεν υπάρχει κανένας απολύτως λόγος. Καλύτερα να απορριφθείς παρά να χρεωθείς τον δισταγμό μετά το φλερτ. Και ο συγκεκριμένος δισταγμός δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Είναι ένα συναίσθημα το οποίο είναι σχετικό με την ενοχή. Διότι όταν δεν διεκδικείς επαναλαμβανόμενα αυτό που δηλώνεις στον εαυτό σου ότι θέλεις, τότε από κάποιο σημείο και μετά σταματάς να πιστεύεις ότι σου αξίζει. Και αυτό που σου αξίζει αυτή τη στιγμή είναι να κάνεις subscribe στο κανάλι μας, γιατί στο μέλλον έρχονται ακόμα καλύτερα βίντεο. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και αυτές ήταν 3 βασικές αρχές επικοινωνίας στο φλερτ. Να είσαι καλά.